1, 2, 3. Το λιοντάρι. Roar. Ο πυθικός. Η μαϊμού. Ο σκύλος. Ruff, ruff, ruff. Η γάτα. Meow. Η κότα. Ka. Ο κόκορας. Kikiriku. Ο φίδι. Το πουλάκι. Ο κροκόδιλος. Snap, snap, snap. Α, το καρχαρίας. Tsibai. Ποιον άλλο ζώο, η μέλισσα. Έλα εδώ, στάθου εδώ. Η μέλισσα τι κάνει. Η κατσίκα. Bear. Το πρόβατο. Bear. Ποιον άλλο ζώο. Ποιον άλλο ζώο. Σκέφτου να δούμε κανένα ζώο να μου πεις. Το τρακτέρ πώς κάνει.